Hi guys, welcome back to the channel. Hello, hi. So today we're going to be checking out Greek advertisement, funny Greek advertisement, right? I don't know, this is the first time I'm checking this out, so let's do this together. Don't forget to like, comment and share the video. Are you pulling someone on a horse over? May I see your papers, please? How? Your papers, please. Your papers, or I'm gonna shoot. I love that confidence. Why is he running? Did he steal the chickens? Freeze! Freeze, Leo! Put the coat down slowly. You have the right to remain silent. Everything you say can be used against you in the court of law. Oh my god. Opa. Look. Raise your hands. Do like that. Left, right. Left, right. Lift your foot. Hit it. With passion, Ray. Hit it. What? Apply the head. All right. Now down. Hit the floor. Oh, yes. What? This is so beautiful. Ένα πράγμα σκέφτεται. Την Τασούλα. Τασούλα, να πειράσει το βραδάκι, ας πάρουμε τα αγροτικό. Στο αγροτικό. Ποτέ. Greek comedies are funny, trust me. Like, I never knew. Like the advert, rather, not the comedy. Yeah, it's still part of comedy, but this is so funny. Interesting. I'm so glad I'm checking this out, guys. Anyways, let's continue watching. Στην επόμενη στάνη, στρίψτε δεξιά. Τασούλα, για σένα μέχρι και GPS έβαλα στο γάιδαρο. Tragic. Is that tragic? Έχεις ξεφύγει? Εγώ έχω ξεφύγει. Εγώ δεν ξεφεύγω ποτέ, ρε. Έχω application. Τι έχεις? Κοίτα μπαρείς στην καρδιά μου. Βάζα μπαρές. Πίσω κάνω άλλες χάρες. Στην καρδιά μου. Βάζα μπαρές. Κόμμα και στο κάρο, το χρόνο μας τσικάρω. Κίτσο. You're a check machine. Συνέχισε, Κίτσο, να σκέφτεσαι. Such an advert. Και όσο για το λογαριασμό σου, σε σκέφτεται η Vodafone. Γιατί τώρα, μόνο με τη Vodafone ελέγχεις τη χρήση σου με μία σου κίνηση. Άιτε ρε Σωτόβολο, προχώρα. Κλείσανε τον δρόμο. Έχουμε και meeting, τελείωνε. Ποιον είπε Σωτόβολο, ρε? Πάλι χιμπατζίνε Άτερνταλ που ένα τιμόνι σου έβαλαν ανάποδα και έμπλεξε τα μπούτια σου, στόκε. What? Φεύγα γιατί σε πάτησα. Τι να σου πω, ρε? Τι να σου πω? Να! Ωραία κοπέλα μου, έχω να προλάβω και το meeting. Έχουμε δουλειές, είναι πρωί. Ξεκινάει η μέρα μας, θα περιμένουμε σένα. So it's an airline they are trying to advertise. Νου κάνει καλά να κάνω το παιδί, Γκολ στην πίνα. Γκολ στην πίνα βάζω, παιδιά, ομορφέ. Δεν πάει καλά να κάνω το παιδί, Καμιά σως δεν βάζεις. Αλλιώς τη γεύση, ρε φίλε. Νου κάνει καλά να κάνω το παιδί, Νου κάνει καλά στην πίνα. Ομορφαίνει, δεν παχαίνει, παιδιά, καλώς θα τα παιδιά. Αδερφέ, τι βάζεις μέσα? Τι βάζω, τον παντέχο και την πάρα μου βάζω, μεγάλε. Μου κάνει κούπα. Λάχανο, καρό, το μαρούλι, το μάτα, κρεμμυδάκι βραστό, άμα υπάρχει πρόσωπο. Ομό, άμα δεν υπάρχει, σε κόβω να μην υπάρχει. Ομορφάντρα μου, δεν πειράζει. Θα σου βάλω και σως για να γλιστράει. Κέτσα, μουστάρδα, μαγιονές και για τους κουρμέδες σως μπέρνες. Φτιάξε δύο απ' όλα. Όνειρο μη με ξυπνάτε. Κανείς δεν μένει στα λιγότερα. Oh my god. Περισσότερα. Έλα και εσύ στην Κοσμοτέ. Ουφέτο είναι, δεν είναι λουκάνικο, θα πάρεις και για το γάμο σου. Μας έχετε τρελάνει. Να φύγετε, κύριε. Να πάτε αλλού. Και εμείς παίζουμε μαντολίνο. Όχι όμως ηλεκτρικό. Τράγκεντρούγκα.
έδωσα μόνο αν αξίζει το κόπο. Να φύγετε! Να πάτε αλλού! These are so funny. Like what? Ακούει! Θέλω βοήθεια σε λέω! Έπαθα φούι! Μωρέ μαύρε, τι φούιτ μου λες, κουρλάθηκες? Γιατί είσαι εξόριστος, α? Θες να το παίξω μορβόλης, 5 μέρες φυλακή, θα στεγνώσει και του μαλλί. Πουλιμενάκι, λουφάρομαι πάλι. Σε έχω πάρει 10. Πουλιμενάκι, κουλισίρκι. Και 2, και 3. Ήταν snoring. Υπάρχει κάτι ακόμα που φέρνει κοντά όλους τους Έλληνες. Το δίκτυό μας. Με 200 πτήσεις καθημερινά προς 33 προορισμούς σε όλη τη χώρα, φέρνουμε κοντά κάθε γωνιά της Ελλάδας. Τώρα 300.000 θέσεις εσωτερικού από 24 ευρώ. Aegean. Για κάθε μακριά που θες να φέρεις κοντά. Wow. Ναι. Καλημέρα κύριε προϊστάμενε. Μπορώ να περάσω? Παίρνα. Σας έφερα τους ισολογισμούς. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Όποιος τα έγραψε να δηλώσει αμέσως παραίτηση. Why is he aggressive? Και να πάει κατευθείαν να διδάξει στο London School of Economy. Economics. Ακόμα καλύτερα. Τώρα μπορείς να αλλάζεις γνώμη όποτε θες και κατά τη διάρκεια του αγώνα. Πάμε στοίχημα live. Κάνε το παιχνίδι σου στα πρακτορία ΟΠΑΠ. Ακίνητη ρε! Robbery in a bank. Όλοι κάτω! Τι κάνατε κύριε? Μα εσύ δεν είπες όλοι κάτω. Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσοι φοράνε κουκούλες. Oh my god. Έτσι γιατί και στους καθηγητές πάω ρε. Φοράω κουκούλα. Can you imagine, like, imagine such a robbery attack? Φοράνε κουκούλες, αλλά όχι κουκούλες. Ζακέτας και όσοι φοράνε καλσόν. Εσείς τώρα γιατί σηκωθήκατε πάνω? Δεν μας είπατε καλσόν? Ότι το πες, το πες. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι, εκτός από όσους φοράνε κουκούλες, όχι ζακέτας, και όσους φοράνε καλσόν και κρατάνε και όπλο. Whoa, that's a gangster grammar. Εκτός από τους κλέφτες. Η πρώτη σας ληστεία, Ρε παιδιά, ελάτε να οργανωθούμε να κάνουμε μια ληστεία της προκόπης. Δαγαπούλα, γουστάρεις να βγάλεις χαρτζηλίκι? Έμπα. Φοράτη. Από πού είσαι, ρε? Από την Ουλιανάμπρα. Α, ποδοσφαιρομάνα. Πρόεδρε, εδώ λέει ότι είσαι φυλακή. Για φυλακή, ρε. Στην Ευρώπη ήμουνα για σκάουτινγκ. Θα σας παρουσιάζω τον Πιού, το center for που τα καθαρίζει. Και από πού το τσιμπήσαμε? Απ' τη Φανάρ Μπαχτσέ. Φενέρ, πρόεδρε. Πες τι κι έτσι. Έκλεισε ο Πιού! Ο Πιού έκλεισε! Ήρθε ο Πιού! Πιού, κάνα μας κανένα κόλπο. Άστη, στα δίχτυα πάει. Το παιδί βάζει γκολ από τα αποδυτήρια. Σήκω ρε. Το Αντωνίου, ποτέ. Πιου. Στο νέο 3G δίκτυο της He doesn't even know what he's doing. Ακόμα και όταν δεν τρέχει τίποτα. Το καθήκον μου εγώ το έκανα. Σας έφερα το μαύρο το πιστόλι. Διαρκείας πάρτε όλοι. Mobile Internet για όλους στο Just νέο because 3G of this δίκτυο ad. της Win. This. Off the record. Οι αντίπαλοι θα τον πιούν. Ναι. Ο Λέλος! Ρίζα! Θα δεις! Θα κάνουμε μπανάνα! Πού το βρήκες αυτό το φρούτο? Έλα, μπανάνα! Oh my god, these are funny Greek advert. Like, yo, they nailed it just because of some random kind of advert.
they decided to bring out like a very, very, very funny display. This is nice. Like, I'm super impressed with this particular video. It's so funny. Anyways, thank you so much and see you in my next one. Bye.